Πως πάντα χόντα. Μπράβο αγόρι μου. Μέχρι εκεί δεν πάει παραπάνω. Φεύγει μάλλον. Ναι, φεύγει, δες τον τώρα. Φεύγει ρε, μια Ναι. Αφού το έκοψα. Λέτε ρε παιδιά, πήρε τη στροφή. Αφού το κατέβασα. Είστε χαζί ρε. Κάτσε να δεις τα χάλκους τώρα. Δες την όπισθεν. Ας το φρένο. Ίσια. Ο Παρταλιάς. Πάνω. Έπεσε στο χαντάκι. Μανώλης στο χαντάκι. Χαντάκι μαλάκας. Όχι, εντάξει, το έφερε. Απλά καθαρίζει με την εξάτμιση τώρα λίγο. Είδατε τα χόντα. Είδατε που πήγατε. Ανεβαίνω. Τώρα που στο πάτησε. Κοίτα που πάει. Πάνω. Μαλωμένος με το φρένο είναι, δες τον. Τέρμα πάει. Απ' την άλλη. Την εξάτμιση. Μαλάκα. Στην όφης δεν είσαι αποθέωση μαλάκα, το δεις στο βίντεο. Κάνε πίσω να περάσει ο Νίκος. Είδες πως πάνε τα χόντα. Πήγαινε. Μια χαρά πήγαινε. Τι είναι, το Γιώτα. Σφίξ τώρα. Κοίτα που το έριξε. Στο Γιωτά. Το κόψα. Πήγαινε στον αγκά. Το κόψα. Δευτέρα. Κράτα το σταθερά. Δεν θέλει σταθερό εδώ. Έπεσε στο χαντάκι. Ακολουθεί τις στροδιές που έκανε ο Μάνος στην όπισθεν. Μαλάκα. Καλά στην όπισθεν ήσουν μαλάκα, πολύ γέλιο. Πήγες εκεί όταν. 2 φορές ακόμα άμα ανεβείς θα γίνει ίσιο όλο. Είχε πολύ γέλιο. Κοίτα χιόνι που βάζει. Πού πάει? Πού πήγε? Όπου τον έβγαλε δρόμο, ξέρω εγώ. Τερματίζει κάπου πες του. Θα πει τώρα εγώ πήγα.